Ο κόσμος θέλει να παρακολουθεί ιστορίες. Δηλαδή, κάνει engage με το Παλαιστινιακό μέσω μιας ιστορίας τύπου Άρχοντος των Θελιδιών. Ξέρεις, μαζεύτηκε αυτή η παρέα από τους γενναίους ήρωες, που δεν είναι έτσι οι αποστολές, απλά νομίζω ότι έτσι αντιλαμβάνεται ο κόσμος τις αποστολές, που δεν ασχολείται, ας πούμε, με την Παλαιστίνη, ότι μαζεύτηκε αυτή η παρέα με τους γενναίους ήρωες και θα ακολουθήσουμε το ταξίδι τους μέχρι εκεί. Εμένα με προβλημάτιζε πάντα από τις πρώτες αποστολές το πώς γίνεται να υπάρχουν όλες αυτές οι πραγματικά ηρωικές ιστορίες από Παλαιστίνια άτομα, τα οποία μας τις δείχνουν με κάθε τρόπο σε 4K κάθε μέρα και η Δύση να μην ταυτίζεται με αυτές τις ιστορίες, αλλά να ταυτίζεται, ξέρω εγώ, με τους 10 λευκούς που αποφασίζουν να πάνε ανθρωπιστική βοήθεια προς τα εκεί. Η απόφαση για να συμμετάσχω στον στόλο ήταν μια απόφαση σταδιακή, αν μπορώ να την περιγράψω έτσι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι γίνεται κάποιο άτομο το οποίο δεν έχει ασχοληθεί ποτέ στη ζωή του με το Παλαιστινιακό να ξυπνήσει μια μέρα και να πει «Καλησπέρα, πάω Γάζα». Είμαι η Φέντρα Βόκαλη, είμαι κινηματογραφίστρια και είμαι μέλος της ελληνικής αποστολής του Global Somoud Flotilla. Πλέουμε στη Γάζα για να σπάσουμε τον παράνομο ναυτικό αποκλεισμό που επιβάλλει το κράτος Απαρτχάι του Ισραήλ. Συμμετείχα και συμμετέχω στη συνέλευση των Filmmakers for Palestine Greece. Έχουμε αυτή την ομάδα εδώ και 3 χρόνια προκειμένου να καταδεικνύουμε την συνενοχή στον κινηματογράφο και να ενισχύουμε τις παλαιστινιακές φωνές. Και παράλληλα στο δρόμο, σε άλλες δράσεις. Οπότε όταν δραστηριοποιείσαι για έναν σκοπό και συνειδητοποιείς ότι τα πράγματα όχι απλά δεν βελτιώνονται, αλλά χειροτερεύουν, νομίζω ότι νιώθεις την ανάγκη να κλιμακώσεις και εσύ αντίστοιχα τη δράση σου. Κοίτα, εγώ πολλές χρονιές σκεφτόμουν να πάω σε αποστολές πιο πριν. Φέτος, νομίζω ότι παίξαν διάφορα πράγματα ρόλο. Καταρχάς, ο Τζαούλ το ξεκίνησε όλο αυτό. Δηλαδή, μια μέρα θυμάμαι ότι μου είπε θέλω να σε δω, ξέρω εγώ, και μου λέει σκέφτομαι να μπω στο στόλο. Και εγώ παθαίνω εκείνη την ώρα καρδιακή προσβολή. Είμαι σε φάση, δηλαδή η πρώτη μου αντίδραση, χωρίς να ήθελα καθόλου να τον τραβήξω πίσω, ήμουν σε φάση ότι πω μαλάκα, πώς θα το ζήσω τώρα αυτό. Θυμάμαι ότι χωριστήκαμε και μου έλεγε ότι ακόμα το σκέφτομαι, αλλά τον έβλεπα ότι δεν το σκέφτεται. Ότι το έχει αποφασίσει, ρε παιδί μου. Και μετά πέρασαν απλά μερικές μέρες και ήμουν σε φάση ότι. Δεν ξέρω, άμα πας εσύ από τη θάλασσα, θα πάω από τη στεριά, ρε παιδί μου. Δεν παίζει. Είμαι ο Ιούλιος Παπασταθόπουλος και ασχολούμαι με το hip hop. Εξ αρχής υπήρχε μέσα μου η ανάγκη και η επιθυμία να στηρίξω με όποιο τρόπο μπορώ την αντίσταση των Παλαιστινίων. Και χάρη σε κάποιους συντρόφους οι οποίοι συμμετείχαν στην προηγούμενη αποστολή και μέσω της αλληλεπίδρασης και της ζήμωσης μαζί τους, μου δώσανε το έναυσμα να πάρω κι εγώ την απόφαση να ανέβω στο σκάφος. Είμαι το Άλκη Παπασταθόπουλος, εργαζόμενος στο σινεμά και μέλος των Filmmakers for Palestine Greece. Και συμμετέχω στην αποστολή Maghreb Somoud Convoy, τη χερσαία αποστολή που θα μεταφέρει ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Εμένα μου έλεγε πράγματα, ρε παιδί μου, η έννοια της χερσαίας αποστολής. Αφενός γιατί έχει τεράστια ιστορικότητα, ενώ η φάση με τα convoys, δηλαδή πριν καν δημιουργηθούν οι φλωτήλες και αρχίζουν και πηγαίνουν στόλοι, ξέρω εγώ, γινόντουσαν convoys προς την Παλαιστίνη από τη Βόρεια Αφρική. Οπότε είχε αυτή την ιστορικότητα αυτό και εμένα με ενδιαφέρει και το ότι είναι και η μόνη African-led αποστολή, ρε παιδί μου. Ότι έχει διαφορά και στα politics και στο representation και σε μια λογική που λέει το ότι ξεκινάει ένα πράγμα και περνάει από χώρες, από τη Μαυριτανία, ας πούμε, μέχρι να φτάσει στη Ράφα. Και επίσης υπάρχει κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον στο convoy. Το ότι ο κόσμος έχει μια σχέση με τη θλίψη και με το πένθος που είναι πολύ διαφορετική διαχείριση από ό,τι την κάνουμε εδώ. Δηλαδή, οι 20 μέρες τραγουδούσαν όλη την ώρα. Αλλά όταν σου λέω όλη την ώρα, δεν μπορώ να σου εξηγήσω πόσο όλη την ώρα. Δεν υπήρχε δευτερόλεπτο, είτε ήταν 5 ώρα το πρωί, είτε ήταν 8 ώρα το πρωί, είτε ήταν το μεσημέρι, που κάποιος δεν τραγουδούσε. Δηλαδή, είχα φτάσει σε ένα σημείο μετά από 15 μέρες που ήμουν σε φάση.
άμα ξανακούσω καμία τραγουδάει θα τρελαθώ. Αλλά έχει κάτι φοβερό αυτό το πράγμα, ρε, γιατί η διασκέδασή τους, ας πούμε, που κάθε βράδυ διασκεδάζανε, ενέχει πάρα πολύ το κοζ και ενέχει πάρα πολύ το πένθος. Δηλαδή τραγουδάνε μόνο τραγουδία για την Παλαιστίνη, δεν τραγουδάνε τύπου Μαντόνα. Γιατί ο κόσμος, ξέρεις, έχει τόση σχέση, ρε παιδί μου, με τη βία, με τον πόλεμο, με το πένθος, με τη δυσκολία, που τη διαχειρίζεται με πολύ πιο ανθρώπινους τρόπους από ότι, ξέρω εγώ, εμείς που θέλαμε να φάμε 5 Ζάναξ ο καθένας, γιατί αυτό ξέρουμε να κάνουμε. Absolutely heartwarming. You can just tell Palestine runs deep in the Maghreb. Όταν ξεκινήσαμε και ανοίξαμε πανιά, τεράστια συγκίνηση. Και ειδικά όταν συναντηθήκαμε με όλο το στόλο, γιατί ξεκίνησαμε τη Σύρο 5 ελληνικά πλοία. Και όταν έξω από τη Μαρμαρίδα στα ανοιχτά συναντηθήκαμε με όλο τον στόλο, ήταν ένα ακραίο συναίσθημα. Να βλέπεις και γύρω σου και όπου πιάνει το μάτι να υπάρχουν σκάφη με ζωγραφισμένα πανιά, με παλαιστινιακές σημαίες, με υψωμένες γροθιές, με καρπούζια και να ξέρεις ότι είστε εκεί για τον ίδιο λόγο. Λευτεριά στη Παλαιστίνη! Καλό ταξίδι! Ώρα μηδέν, σύννεφα μαύρα πάνω απ' την υδρόγειο. Ώρα μηδέν, στην αίματο βαμμένη Μεσόγειο. Κάναν το αίμα αθώων συνήθεια, κάναν το αίμα μάχων κανόνα. Όπου δεν φτάνει ολονών μας το θάρρος, φτάνει κάποιου πιτσιρικά η σφεντόνα. Πώς να χωρέσει ο νους ότι κάποιοι ξυπνάνε απ' τη φόβα στο σφύριγμα. Πώς να μην γίνει εχθρός μας το κράτος, συνένοχος δεν πιάνει τόπο το κήρυγμα. Η αλήθεια του στο περιτύλιγμα, δεν μας έπεισε ακόμα το αφήγημα. Κι αν είναι νόμος το άδικο, εμείς περήφανα θα τραγουδάμε το αφήγημα. Σπάσαν οι σκύλοι το ατσάλινο κρέιτ, όσο τα όπλα τους κάνουνε trade. Για να μπορούν να σκοτώνουν παιδιά με πυράβλους, με μαχητικά και grenade. Η γειτονιά μας κατάντησε φερέτρο, μπάτσι τουρίστες και real estate. Είναι και γενοκτονία και πόλεμος, ούτε συζήτηση ούτε debate. Δεν πήγαμε να κάνουμε κάτι παράνομο. Πήγαμε με ανθρωπιστική βοήθεια να σπάσουμε έναν παράνομο ναυτικό αποκλεισμό. Ότι η Παλαιστίνη είναι υποκατοχή, το λέει ο ΟΗΕ. Δεν το λέω ούτε εγώ, ούτε το Μάρτις του Γάζα, ούτε μεμονωμένες ατομικότητες. Θέλαμε να πιστεύουμε ότι θα φτάσουμε, καταρχάς. Κατά δεύτερον, θεωρούμε πολύ σημαντικό ο Παλαιστινιακός λαός να γνωρίζει ότι δεν είναι μόνος του. Ότι υπάρχουν άνθρωποι στον δυτικό κόσμο που αναγνωρίζουν τι χρωστάει ο κόσμος στην Παλαιστίνη, ότι τα δικά μας τα προνόμια θεμελιώνονται πάνω στο δικό τους τον ιδρώτα και είναι χρέος μας να προσπαθήσουμε να φτάσουμε ως εκεί. Αυτό το κονβόι είναι η δεύτερη χρονιά που γίνεται. Σταμάτησε στο ίδιο σημείο που είχε σταματήσει και πέρσι, αλλά επειδή, ρε παιδί μου, πέρσι το είχαν οργανώσει μέσα σε 2 εβδομάδες μόνο, είχαν πάει γιούρια 1.200 άτομα, χωρίς συμφωνίες με τα κράτη, χωρίς αιτήσεις, μπλα μπλα μπλα. Μετά κάθισε το κονβόι, κάπως και έκανε η Οργανωτική Επιτροπή, έκανε πάρα πολλές αλλαγές στο πώς θα γίνει το φετινό και ξεκίνησε, φαντάσου, από τον Ιανουάριο να οργανώνεται και γίνανε κανονικά αιτήσεις με το κράτος της Αιγύπτου για safe passage. Μαζεύτηκε όλη αυτή η ανθρωπιστική βοήθεια που ήταν άπειρη. Μπήκανε μέσα υγειονομικοί, μπήκανε μέσα κτηνίατροι, ψυχολόγοι, μηχανικοί. Ενώ είχαμε πάρα πολύ specialized, ρε παιδί μου, κρου. Ακριβώς για το λόγο του ότι ό,τι και να γίνει, ακόμα και δεν αφήσουν το κονβόι να περάσει, να μπορεί να περάσει η ανθρωπιστική βοήθεια και οι specialized επαγγελματίες που θα μπαίνανε μέσα στη Γάζα. Ενώ είχαμε ήδη ενωθεί δηλαδή στο camp και κάναμε τις προετοιμασίες και την εκπαίδευση κτλ. Ξεκίνησαν να βγαίνουν. Ξεκίνησε να γίνεται ένα domino effect που η Αίγυπτος, ενώ ήταν ανοιχτές στις διαπραγματεύσεις, εμείς είχαμε μαζί μας και την Ερυθρά Εμισέλινο σαν διαπραγματευτή με όλα αυτά τα κράτη. 3 μέρες πριν ξεκινήσει η αποστολή, η Αίγυπτος λέει κλείνω τα σύνορα για κάθε Λίβιο πολίτη. Και στη συνέχεια το κράτος της Ανατολικής Λιβύης που μέχρι τώρα είχε
ήταν πολύ θετικός ως προς το safe passage. Λέει, μόνο Λίβοι επιτρέπονται να βγουν στο κράτος της Ανατολικής Λιβύης και κανένας international. Οπότε η Αίγυπτος που είναι εδώ λέει αυτή μπορείτε να μπείτε, η Ανατολική Λιβύη που είναι εδώ λέει αυτή μπορείτε να μπείτε. Οπότε δηλαδή δημιουργεί μια συνθήκη που όποιος και να μπει θα κλειστεί ανάμεσα σε αυτά τα σημεία και δεν θα πάει ούτε μπρος ούτε πίσω. Όταν ήταν να φύγουμε από το δάσος Τζουντέν, που ήταν εκεί που κάναμε το training, που είναι ένα δάσος δίπλα στην Τρίπολη, στο Τραμπλους, δεν ξέραμε καν αν θα φύγουμε από το δάσος Τζουντέν. Ξεκίνησε το κονβόι να πηγαίνει, μετά από ήμασταν σε κάτι λεωφορεία, το οποίο δεν είχαν condition, ήταν έτσι πολύ ζεστά. Μετά από 8 ώρες μας σταμάτησε ο στρατός. Μείναμε 10 ώρες μες στο λεωφορείο με το στρατό να μην μας αφήνει να βγούμε, να μην ξέρουμε αν θα συνεχίσουμε καν. Δηλαδή έπαιζαν διαρκώς σταματήματα που δεν ήξερες αν θα πας. Όταν φτάσαμε δηλαδή τελικά 10 χιλιόμετρα από την Ανατολική Λιβύη, ήδη το θεωρούσαμε επιτυχία σε σχέση με το πόσες φορές είχε πάει να φιλοκαριστεί και πόσες φορές είχαμε νομίζω ότι θα μας γυρίσουν όλους πίσω. Συνολικά η αναχέτηση ήρθε μετά από νομίζω 3 ή 4 μέρες πλεύσης το πρωί της 4ης μέρας. Είχαμε προετοιμαστεί, ας πούμε, όσο γίνεται να προετοιμαστεί κάποιος γι' αυτό. Είχαμε κάνει την εκπαίδευσή μας και στην Αθήνα και στη Σύρο. Κάναμε τα drills καθημερινά στο σκάφος, γιατί υπάρχει συγκεκριμένο πρωτόκολλο του τι συμβαίνει όταν πραγματοποιείται η αναχέτηση. Αλλά τη στιγμή που συμβαίνει είναι όλα πολύ διαφορετικά, γιατί βλέπεις μια μιλιταριστική άσκηση να εξελίσσεται μπροστά στα μάτια σου και ξέρεις γιατί είναι ικανή, οπότε αυτό είναι τρομακτικό. Μας πλησίασαν με το φουσκωτό τους, μιλώντας μας αγγλικά, ζητώντας μας να σταματήσουμε τη μηχανή. Εμείς δυστυχώς είχαμε την ατυχία να πάθει βλάβη η μηχανή μας πάνω στην αναχέτηση, οπότε ήμασταν χωρίς μηχανή, ήμασταν μόνο με πανιά. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να κάνουμε ελιγμούς, ούτε να μπορούμε να καθυστερήσουμε, ας πούμε, την αναχέτηση. Ανέβηκαν πάνω στο σκάφος, τους περιμέναμε με τα χέρια τέλος πάντων προταγμένα, ώστε να βλέπουν ότι δεν κρατάμε κάτι, ότι δεν είμαστε απειλητικοί. Και με την απειλή όπλων μας μετέφεραν στο μπροστινό μέρος του σκάφους. Όταν εν τέλει πήραν τα στοιχεία από όλους και έκαναν το σωματικό έλεγχο, μας είπαν να πηδήξουμε στο φουσκωτό τους. Κάποιοι από αυτούς έμειναν πάνω στο σκάφος μας. Θυμάμαι δηλαδή το φουσκωτό να απομακρύνεται και να τους βλέπω πάνω στο σκάφος. Αναρωτιόμουν τι θα συμβεί. Ξέραμε από την Κρήτη ότι είχαν διαλύσει πάρα πολλά σκάφη, δηλαδή είχαν ανέβει πάνω στα σκάφη και είχαν χτυπήσει συντεταγμένα με σφυριά και με βαριοπούλες, κατάρτια, άλλα σημεία του πλοίου που είναι πολύ δύσκολο να επισκευαστούν. Οπότε το να βλέπω το σκάφος να απομακρύνεται με αυτούς πάνω ήταν άσχημο. Δεν θυμάμαι πόση ώρα ήμασταν μέσα σε αυτό το φουσκωτό, ήταν κάποια ώρα. Και μέχρι που είδαμε μπροστά μας το πολύ μεγάλο πολεμικό πλοίο, ήταν
τρομακτικός ο όγκος του και το μέγεθός του. Θύμιζε λίγο επιστημονικής φαντασίας όχημα. Εμείς όταν φύγαμε από το δάσος του Τζουντέιν και καταφέραμε τέλος πάντων τελικά να φτάσουμε εκεί που κάναμε encampment, περάσαμε από διάφορες πόλεις, μικρές και μεγάλες. Ο κόσμος της Δυτικής Λιβύης ήταν αρκετά και προπάλεσαν και χαιρόταν που περνούσε το κονβόι, κόρνες, χαμός, κατέβαινε ο κόσμος στους δρόμους, δηλαδή ήταν πολύ ωραίο. Και φτάσαμε τελικά στην έρημο, εκεί στο neutral zone μεταξύ της Δυτικής και της Ανατολικής Λιβύης και κάναμε encampment εκεί πέρα. Δημιουργήθηκε μία επιτροπή από 10 άτομα, η οποία πήγε την πρώτη φορά μέσα στο 5x5 που είναι το μέρος που είναι ακόμα no weapon zone, αλλά είναι πια προς την Ανατολική Λιβύη και ξεκίνησε ξανά τις διαπραγματεύσεις. Η Ερυθρέα Μισέλινος ως επίσημος διαπραγματευτής ήταν την πρώτη φορά πάρα πολύ θετική. Την επόμενη μέρα η Ερυθρέα Μισέλινος κάνει απλά ghosting, κανονικά δεν ξαναπαντάει ποτέ, τύπου ούτε στα τηλέφωνα, ούτε στο ραντεβού που είχε δώσει στην Επιτροπή, τύπου πουθενάδες. Την επόμενη μέρα ξαναπάει η ίδια αποστολή, να ρωτήσει τι συμβαίνει. Την αντιμετωπίζουν με τεράστια εχθρικότητα, δηλαδή δεν τους άφησαν καν να μπουν στο δεύτερο σημείο, βγήκαν γκάνια, ήταν σε φάση γυρίστε πίσω τώρα. Και κάπως τελικά στο τέλος υπήρχε η ιδέα του ότι ή θα γυρίσουμε πίσω ή θα ξαναπάμε όλοι μαζί. Εκεί υπήρχαν πολλές διαφωνίες, κράτησαν μέρες αυτές τις διαφωνίες. Δεν ξέρω αν πήραμε τη σωστή απόφαση, το να επαναπροσπαθήσουμε να μπούμε. Κάποια άτομα αποφάσισαν να φύγουν από την αποστολή και μπορεί και ορθά. Είπαν ότι κάπως αυτό διπλωματικά μοιάζει να είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς δεν γνωρίζουμε. Οι πρεσβείες και όλα τα delegations στέλναν στους ανθρώπους γυρίστε πίσω, δεν ακούγονται καλά πράγματα. Και τώρα τι συμβαίνει, αυτοί που αποφασίζουμε να συνεχίσουμε φτάνουμε την τελευταία μέρα που είναι να φύγει το κονβόι στις 10 ώρα το πρωί για να κινηθεί 10 χιλιόμετρα με όλο το aid, δηλαδή όλα τα σπίτια, όλα τα ασθενοφόρα, όλα τα καραβάνια με τους ανθρώπους και να πάει να ζητήσει διαπραγμάτευση. Και 10 και 5, ενώ ξεκινάει το κονβόι, σταματάνε οι φορτηγατζίδες όλοι ταυτόχρονα και λένε ότι εμείς δεν πάμε. Γιατί παρά είναι επικίνδυνο και θέλουμε τόσα λεφτά ο καθένας για να πάμε. Με το που το λένε αυτό οι φορτηγατζίδες, σταματάνε οι οδηγοί των λεωφορείων και λένε ούτε εμείς πάμε, θέλουμε τόσα λεφτά για να πάμε. Πέρνανε γύρω στις 3 με 4 ώρες που γίνονται διαπραγματεύσεις μεταξύ της Επιτροπής και όλων αυτών που λένε ότι δεν πάνε. Κάπως τα βρίσκουν με τα χρήματα για να ξεκινήσουμε να πάμε. Σε όλες αυτές τις 4 ώρες, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος αυτό που λέω, αλλά σε όλες αυτές τις 4 ώρες ο στρατός ενώ ήταν 10 χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα έχει φτάσει ακριβώς έξω από τα σύνορα. Δηλαδή όταν φτάνουμε είναι ο στρατός απέναντι με σνάιπερς και τέτοια. Και φτάνουμε και παρόλα αυτά με το που φτάνουμε, μετά από 5 λεπτά οι οδηγοί των φορτηγών κάνουν μεταβολή και φεύγουν. Οπότε εκεί έπαιξε μία κατά τη γνώμη μου βεβαιασμένη απόφαση. Το OK, θα στείλουμε ξανά τη διαπραγματευτική αποστολή μέσα. Που ήταν κάτι το οποίο ούτε είχε συζητηθεί αρκετά, ούτε φτάσαμε σε ένα σημείο να συναποφασιστεί με ψυχραιμία και νομίζω ότι και γι' αυτό συνέβη αυτό που συνέβη και έχουμε 10 απαχθέντες αυτή τη στιγμή. Εννοώ το ότι η συμφωνία ήταν κάπως να καταφέρουμε να μπούμε όλοι, οπότε σε μια λογική το ότι θα συλλάβουν 250. Vuole booster, tu le chiedi sahbi, le chiude e non pensa al lockdown, fuori strada fattura. Lei vuole sapere se è dura, con le pattuglie abbiamo fatto fast and furious. Sono due capetti ma negozi Margherita. Non andiamo a come fortuna, che di giro flotti buca senza usi. Tolgo culo dalla street, blocco la TV con la switch. We are doing this because of the people of Palestine. We are not heroes. We are doing this because Palestinians need us. Ora abbiamo smesso con gli affari. I see everybody very decided in that, and it's not an easy situation because we might get in, we don't know when we get out.
point, I will stop filming because it might get too dangerous. Ανεβαίνοντας πάνω στο μεγάλο πολεμικό, καταλάβαμε αμέσως ότι είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Άλλαξε δηλαδή ο τόνος αμέσως και πριν ήταν βίαιη και απειλητική, αλλά εκεί από την πρώτη στιγμή μας κατέβασαν τα κεφάλια και άρχισαν να μας πετάνε εδώ και εκεί σαν να είμαστε σακιά. Μας πήραν από εκεί, μας φέρανε πάλι γονατιστούς, αλλά μπορούσαμε να κοιτάξουμε σε ένα τραπεζάκι που πέραν τα στοιχεία μας. Εκεί πήραν τα διαβατήριά μας και τα κράτησαν, ενώ μας παίρνουν πληροφορίες για το ιατρικό ιστορικό μας. Και αμέσως μετά σε άρπαζε πάλι ένας φρουρός και σε πήγαινε παραπέρα, σου κάνουν σωματικό έλεγχο. Εγώ είχα πάνω μου φάρμακα, τα οποία τα πετάξανε όλα. Μου πετάξανε τα γυαλιά, τα σπάσανε. Πιο πριν μου είχαν ζητήσει να βγάλω τα παπούτσια μου, κάτω τρέχανε νερά. Δεν καταλάβαινα τι γίνεται. Εν τω μεταξύ, ακόμα νομίζω όντως ότι δεν είχα συνειδητοποιήσει ποια ήταν η κατάσταση. Οπότε ήμουν λίγο ότι, να βγάλω τα παπούτσια μου εδώ. Και απλά σε σβέρκωναν τέλος πάντων όσο δεν πήγαινες με τη ροή τους. Και μετά από αυτό με οδήγησαν σε μια πορτούλα που ήταν η πόρτα του κοντέινερ. Ήταν ένα σκοτεινό κοντέινερ στο οποίο βρίσκονταν μέσα στρατιώτες με όπλα και χτυπούσαν τον κόσμο αδιακρίτως. Εμένα με χτύπησαν στο κεφάλι πάλι, μου το κατέβασαν και με χτύπησαν στην πλάτη και μετά μου έριξαν μια κλωτσιά και ένιωσα ότι διένυσα μια μεγάλη απόσταση, όπου βρέθηκα απέναντι σε άλλα χέρια, τα οποία με πασπάτευαν, ας πούμε, και μου κάναν κάποιους ήχους, μου γρίλιζαν και μετά άνοιξαν την πόρτα και με πέταξαν έξω. Και όταν βρέθηκα έξω είχε φως, ήταν μια αυλή την οποία την οριοθετούσαν containers, σαν αυτό από το οποίο είχα βγει, απλά τα άλλα 3 containers είχαν ανοιχτές πόρτες. Και εκεί ήταν διάφοροι άλλοι σύντροφοι που τα σκάφη τους είχαν αναχαιτιστεί πριν από τα δικά μας, που με αγκάλιασαν τέλος πάντων και μου εξήγησαν ότι αυτό είναι, μας έχουν φέρει εδώ, πέρασαμε όλοι από αυτό το κοντέινερ. Μετά συνέχισαν να βγαίνουν και οι σύντροφοι από το σκάφος το δικό μας, τους οποίους τους ξυλοκόπησαν, ειδικά τους άντρες. Με τέιζερ δέχτηκε πολλοί κόσμος χτυπήματα. Γενικά το να είσαι σε αυτήν την αυλή και απλά να ακούς τα ουρλιαχτά και τα χτυπήματα, τις φωνές. Νομίζω ότι ήταν κάτι που δεν μπορούσαμε να το συνειδητοποιήσουμε εκείνη τη στιγμή, τι ακριβώς συμβαίνει. Πολλοί σύντροφοι χτυπήθηκαν πολύ άσχημα. Μιλάμε τώρα για σπασμένα πλευρά, σπασμένες μύτες, σπασμένο σπόνδυλο, έχει ο Γιώργος. Τόση ενέργεια και δημιουργικότητα που έχουν αφιερώσει στο βασανισμό μας και στην επανθρωποποίησή μας. Πραγματικά, αν την έβαζαν οπουδήποτε αλλού, τι θα μπορούσε να συμβεί. Είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει κεντρικός σχεδιασμός για όλα αυτά. Είναι ξεκάθαρο ότι μας φοβούνται, γιατί δεν μπορώ να φανταστώ γιατί να αφιερώσουν τόσο χρόνο και τόση ενέργεια στο να προσπαθήσουν να μας ταπεινώσουν και να μας εξευτελίσουν. Θα μπορούσαν πολύ απλά να μας έχουν στρέψει προς τα πίσω ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά θεωρώ ότι αυτή η αλαζονία και η μέθη που έχουν με την εξουσία είναι αυτή που θα οδηγήσει τελικά και στον αφανισμό τους.
free Palestine! שקט! טובה. עבודה טובה. ברוכים הבאים לישראל, אנחנו בעלי הבית! ככה צריך. ישראל חי! ישראל חי! כן. זיכוי, כל המטרה כאן זה לראות שאין אנשים בתהליך. לא להתרגש מהצעקות שלהם, לא להתרגש. Την επόμενη μέρα ξυπνήσαμε, ξέρεις, όλοι πολύ sad με την απαγωγή και τα λοιπά. Και στις 6 παρα 5 σκάει ο στρατός. Τύπου σκάνε 3 αμάξια με, ξέρεις, γκάνια πάνω στα αμάξια, κατεβαίνουν άνθρωποι με γκάνια. Αυτός είναι ο στρατός, ο οποίος είναι υπεύθυνος ούτε για τη Δυτική Λιβύη, ούτε για την Ανατολική Λιβύη. Είναι υπεύθυνος για αυτό το neutral zone. Ξεκινάει να γίνεται μια βεβαιασμένη συνέλευση μέσα σε αυτό το τζαμί που έχουμε μπει, που ήταν ο χώρος που κοιμόντουσαν οι γυναίκες μέχρι τότε, για το τι θα κάνουμε, αν θα μείνουμε, αν δεν θα μείνουμε. Εκεί παίζει πολλή διάσπαση σε σχέση με το τι είναι safe να κάνουμε και τι δεν είναι. Στο μεταξύ, ο στρατός εισβάλλει μέσα στο τζαμί και αρχίζει και βγάζει κόσμο σκοτώ έξω, έτσι. Εγώ προσπαθώ να βοηθήσω ένα φίλο Λίβιο που μαζεύει από το media πράγματα. Σκάει ο στρατός του, βάζει το όπλο στο κεφάλι, αρχίζει και παίζει μια κατάσταση στο οποίο δεν είμαστε καθόλου safe εδώ πέρα. Δηλαδή νόμιζα θα το δω εκείνη τη στιγμή να συμβαίνει. Γιατί δεν ξέρεις καν ποια είναι η βία σε αυτά τα μέρη, δεν το έχεις ξαναζήσει. Δηλαδή, εμένα δεν με τρόμαζε το πώς έκανε αυτό ο στρατός, γιατί σαν όποιοι Έλληνες ήταν, ρε παιδί μου. Ενώ το ίδιο πράγμα, απλά ουρλιάζαν στα αραβικά και δεν καταλάβαινε τι γίνεται και παίζανε γκάνια σε κεφάλια ανθρώπων. Οπότε λες, δεν παίζει τώρα αυτό, ενώ διαπραγματευτικά τι κάνουμε. Οπότε φεύγαμε όπως. Αφήσε κόσμος πράγματα πίσω, γιατί πια δεν μας δίναν ούτε 2 λεπτά να μαζέψουμε τίποτα. Μπήκανε σχεδόν όλοι οι άντρες στα λεωφορεία και έμεινε μια ομάδα 22 γυναικών μέσα στο τζαμί, οι οποίες ήταν σε φάση εμείς δεν κουνιόμαστε από εδώ, ό,τι και να γίνει. Εγώ έχω φύγει με ένα βαν και έχω τρελαθεί και έχω πει στον οδηγό του βαν: γυρίζουμε πίσω τώρα. Δεν υπάρχει πίσω να αφήσω τις φίλες μου, δεν με νοιάζει τι λες. Και γυρίζουμε πίσω με το βαν και καθόμαστε έξω από το τζαμί. Στο τζαμί μέσα παίζουν πλέον ουρλιαχτά, τις ψεκάζουν μέσα στο τζαμί την πρώτη βραδιά του Ιντ, που είναι η πιο holy βραδιά στο μουσουλμανικό κόσμο. Είναι μουσουλμάνοι στρατιώτες, οι οποίοι ψεκάζουν γυναίκες μουσουλμάνες κυρίως με δακρυγόνα μέσα σε ένα τζαμί. Και κάπως, ρε παιδί μου, τελείωσε όλο αυτό πάρα πολύ σε κατάσταση σοκ και βία και κάπως όντως εκτοπιστήκαμε. Ακούγοντας τους στρατιώτες και τις στρατιώτες, γιατί στη φυλακή ήταν 50-50 οι ανθρωποφύλακες, άντρες-γυναίκες, τον λόγο που χρησιμοποιούσαν για να μας φοβήσουν, ας πούμε, ήθελες να βάλεις τα γέλια με το πόσο γραφική ήταν. Με τα γέλια και τα κλάματα προφανώς, γιατί συμπεριφέρονταν, ας πούμε, άθλια σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν πάνω από 70 χρονών. Έβλεπες γιαγιούλες που ήταν όλα τους εδώ τα χέρια μελανιασμένα και τις σηκώνανε, τις κατεβάζανε πάλι, τις κοροϊδεύανε, τις βρίζανε. Και ενισχυόταν αυτή η αίσθηση, δηλαδή, του πόσο μικρή και κομπλεξική είναι. Το βράδυ, επειδή έκανε και πολύ κρύο, έπρεπε να κοιμόμαστε μέσα στο κοντέινερ. Οπότε αυτή η εικόνα των σωμάτων μας διπλωμένα το ένα πάνω στο άλλο, κάποια με ρούχα, άλλα χωρίς, γιατί ήταν και λίγο τυχαίο με τι ρούχα είχε μείνει το κάθε άτομο. Η βρώμα που ανέδιαν τα σώματά μας μετά από τόσες ημέρες, η αβεβαιότητα για το πού πηγαίνουμε και τι θα συμβεί, τα strobo lights μέσα στη νύχτα και τα κλόμπ πάνω στα κοντέινερ για να μην μπορείς καν να κοιμηθείς. Οι άνθρωποι που δεν μπορούσαν ούτως ή άλλως να κοιμηθούν επειδή πονούσαν πάρα πολύ και δεν μπορούσαν καν να ξαπλώσουν, ας πούμε, σε αυτό το πάτωμα που ήταν γεμάτο κλήθρες. Όλα αυτά σου έφεραν στο μυαλό τις αφηγήσεις των παππούδων μας.
Δηλαδή ένιωθες ότι ζεις κάτι που το έχεις διαβάσει σε βιβλίο, που το έχεις ακούσει σε ένα ντοκιμαντέρ, που το έχεις δει σε μια ταινία. Αλλά είμαστε εκεί. Νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουν ακόμα και τα άτομα που θεωρούν ότι τώρα είναι ασφαλή. Δεν υπάρχει ασφάλεια. Μείναμε εκεί 3 μέρες περίπου, γύρω στις 80 ώρες. Ήταν πολύ βασανιστικό να μην ξέρεις πού πηγαίνεις, όπως και η υποβολή σε αυτό το ομαδικό βασανιστήριο με τον εθνικό ύμνο του Ισραήλ να παίζει σε επανάληψη. Ένας σύντροφος είπε ότι το μέτρησε να παίζει 72 φορές. Αλλά νομίζω ότι μας ατσάλωσε εκείνο το πρωινό και μετά όσα ακολούθησαν και στο λιμάνι του Ασντότ αλλά και στις φυλακές, νομίζω ότι μας φαίνονταν πιο ήπια σε σχέση με αυτά που περάσαμε στην πλατή φυλακή. Για μας ήταν 4 μέρες από τη ζωή μας. Για τον Παλαιστινιακό λαό αυτή είναι μια πραγματικότητα δεκαετιών που έχει περάσει σε κυταρικό επίπεδο πλέον. Κάθε τέτοια αποστολή καταδεικνύει το ότι ο αποκλεισμός δεν είναι στη ράφα μόνο. Είναι σε πάρα πολλά σημεία πιο πριν. Και αυτό νομίζω ότι έχει αξία άσχετα με το τι μηντιακά παίρνει αυτή η αποστολή, με το αν φτάνει η ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Προφανώς το κέντρο είναι η Γάζα, ρε παιδί μου, και πάντα πρέπει να είναι η Γάζα. Δηλαδή το ότι δεν νομίζω ότι αυτές οι αποστολές πρέπει να συμβαίνουν για να εξυπηρετούν, ας πούμε, ή μόνο για να καταδεικνύουν, ας πούμε, γεωπολιτικά εγκλήματα που συμβαίνουν πιο πέρα. Πάντα το κέντρο πρέπει να είναι ότι αυτή η βοήθεια πρέπει να φτάσει στην Παλαιστίνη, ότι ο αποκλεισμός της Ράφα πρέπει να σπάσει, ότι το Ισραήλ πρέπει να σταματήσει να τον μπλοκάρει, ότι πρέπει να σταματήσει να νιώθει τη δύναμη ότι μπορεί. Αλλά ταυτόχρονα είναι σημαντικό για όλα μας να καταλάβουμε ότι αυτά τα σύνορα επεκτείνονται κάθε μήνα και πιο πολύ. Μετά η επιστροφή ήρθε πολύ απότομα. Δεν ξέραμε. Σου έλεγα και πριν ότι ήμασταν στο μεταγωγικό με χειροπέδες. Θεωρούσαμε ότι μας πάνε στο δικαστήριο, γιατί θεωρητικά θα έπρεπε να υπογράψει δικαστής την απέλαση. Και εν τέλει καταλάβαμε ότι βρισκόμαστε σε αεροδρόμιο. Και ανεβήκαμε στο αεροπλάνο, χωρίς να το πιστεύουμε καλά-καλά ότι όντως συμβαίνει αυτό, και βρεθήκαμε στη Κωνσταντινούπολη. Πραγματικά δεν έχω λόγια για την υποδοχή αυτή που μας ανέμενε στην Κωνσταντινούπολη. Έβλεπες άλλους ανθρώπους να είναι εκεί πρεσβείες τους, να τους αγκαλιάζει κόσμος, να τους ενημερώνουν για τα σχέδια. Σε εμάς υπήρχε ένας εργαζόμενος της πρεσβείας, ο οποίος μας είπε ότι μπορούμε να πάρουμε ένα λεωφορείο που θα βάλουν για να πάμε στη Θεσσαλονίκη και από εκεί βλέπουμε. Οπότε καταλάβαμε ότι μάλλον η ελληνική κυβέρνηση δεν ήταν πολύ χαρούμενη με την αποστολή. Εντάξει, το είχαμε καταλάβει και με την αναχέτηση στην Κρήτη, γιατί δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι έφτασε το Ισραήλ τώρα να αλωνίζει στο Αιγαίο έτσι. Ή τουλάχιστον αν αυτό συμβαίνει να το ξέρουμε, γιατί μπορεί να ισχύει και γενικότερα. Μπορεί να μην είναι μόνο το Ισραήλ που απλά μπαινοβγαίνει όποτε θέλει. Κατόπιν πιέσεων που ασκήσαμε θεωρώντας ότι είναι αυτονόητο να γυρίσουμε στο σπίτι μας με αξιοπρέπεια, έχοντας απαχθεί παράνομα σε διεθνή χωρικά ύδατα δίπλα στην Κύπρο, έχοντας βασανιστεί ως Έλληνες πολίτες, πιέσαμε για την ασφαλή επιστροφή μας. Συνέβη την επόμενη μέρα. Να είσαι καλά.
Το hate είναι ψεκασμένο πια, ενώ δεν είναι καν actual arguments. Είναι ψεκασμένοι κάπως όλοι. Ενώ και το λέω με πολύ φόβο, γιατί η μεγαλύτερη μου φοβία είναι να γίνουν όλες οι κοινωνίες Ισραήλ. Δεν μιλάμε καν με άξονα πια τη λογική. Δηλαδή, ξέρεις, λέγαμε, ας πούμε, αυτή η αποστολή μετέφερε, πέρα από τόνους ανθρωπιστικής βοήθειας, ξέρω εγώ, μετέφερε 10 κινητά σπίτια τεράστια με φορτηγά και θα παίρναμε άλλα 10 στην Αίγυπτο που περίμεναν να μπούμε. 7 στενοφόρα και θα μπαίναν άλλα 3 στενοφόρα από την Αίγυπτο και όλους αυτούς τους specialists τους οποίους σου ανέφερα. Και μου έγραφε, ας πούμε, ο κόσμος, με τι θα τα πάτε ρε τα στενοφόρα, με πλοία. Τύπου, ξέρεις, ο κόσμος δεν ξέρει καν, ας πούμε, ότι αυτό το πράγμα είναι μια χερσαία αποστολή. Και υπάρχουν και τα μη ψεκασμένα επιχειρήματα που παραμένουν πολύ problematic, τύπου υπάρχουν τόσες γενοκτονίες, γιατί μιλάτε για την Παλαιστίνη. Ναι, ρε φίλε, υπάρχουν τόσες γενοκτονίες, ξέρω εγώ, υπάρχει το Κονγκό, υπάρχει το Σουδάν, υπάρχει το Τιγρέ. Μίλα εσύ για το Κονγκό και το Σουδάν. Εννοώ ότι γαμό, πάμε να μιλήσουμε για όλες τις γενοκτονίες. Δεν αξιολογείται μία ως πιο σημαντικότερη μία άλλη. Απλά υπάρχει ένα movement αυτή τη στιγμή από διεθνιστικό, από ένα τεράστιο κομμάτι ανθρώπων που ασχολείται ενεργά με αυτήν. Εμένα με είχε στοιχειώσει και αυτό, δηλαδή κομμάτι του κινήματος, το οποίο, ρε παιδί μου, μούγκωσε. Ενώ μετά την 7η Οκτώβρη. Ήταν σε φάση της complicated για πολύ καιρό. Ήμουνα σε φάση, παιδιά, τι συμβαίνει, μαζί δεν μεγαλώσαμε, ενώ πώς έχει γίνει αυτή η στροφή. Δηλαδή το ότι η σιωνιστική προπαγάνδα έχουμε και στην Ελλάδα. Η Ελλάδα πήρε πολύ καιρό να πάρει μπρος σε σχέση με το Παλαιστινιακό. Ενώ 10 χρόνια πριν, 15 χρόνια πριν, όταν ήμουν εγώ, ας πούμε, φοιτητό, σε προηγούμενες επιθέσεις στη Γάζα, ο κόσμος κατέβαινε σοριδών. Δηλαδή, άλλαξε το συλλογικό συνείδητο σε σχέση με το Ισραήλ πάρα πολύ γρήγορα στην Ελλάδα. Δηλαδή, οι γονείς μου δεν διανοούνταν να μην είναι προ-Πάλεσταϊν, ας πούμε. Δηλαδή, ή ήσουν προ-Πάλεσταϊν ή ήσουν φασίστας. Κοίτα, βλέπω αντίστοιχες καταστάσεις στον ύπνο μου κάθε βράδυ. Και έχει συμβεί και κάτι τρελό που βλέπω τη συνέχεια των ονείρων μου κάθε βράδυ συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε την προηγούμενη φορά. Οπότε σίγουρα ακόμα αυτό δεν έχει βγει από τον οργανισμό μου σαν εμπειρία. Άμα το βάλεις κάτω και ματαιωθείς επειδή μια αποστολή δεν πήγε καλά ή επειδή την πέσανε στο στόλο, εννοώ ότι αυτό δεν είναι ούτε στο mood ούτε steadfastness. Δηλαδή, αυτό το κίνημα το έχει δείξει, ρε παιδί μου, το ότι είναι ένα κίνημα που τρέχει 75 χρόνια και κάπως κάθε φορά τρέχει, ξέρεις, προσθετικά και κάθε φορά κάτι αλλάζει, ρε παιδί μου. Μπορεί να μην μπορούμε να αλλάξουμε τις ζωές των Παλαιστινίων, γιατί σίγουρα δεν μπορέσαμε να αλλάξουμε τη γενοκτονία, ούτε τα τελευταία 2,5 χρόνια, ούτε τώρα. Αλλά ταυτόχρονα, ρε παιδί μου, το να τα βάλεις κάτω, νομίζω ότι ή το να νιώσεις, να μείνεις στο defeated, ας πούμε, που νιώθεις όταν αυτά δεν πετυχαίνουν, είναι η νίκη του γενοκτονικού κράτους. Νιώθω τεράστιο θυμό απέναντι στην ατιμωρησία, στην παντελή έλλειψη λογοδοσίας. Νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό το που οδηγεί η έλλειψη οποιασδήποτε συνέπειας. Το γεγονός ότι η δική μας κυβέρνηση είναι συνένοχη σε όλο αυτό είναι ακόμη πιο εξοργιστικό. Νομίζω ότι είμαστε μέσα στο μάτι του κυκλώνα, όπου υπάρχει μια φαινομενική ηρεμία, εδώ τουλάχιστον. Υπάρχει η επίφαση ότι η ζωή συνεχίζεται κανονικά, ενώ γύρω μας το σύμπαν διαλύεται. Ξεκάθαρα στη Γάζα χτυπάει η καρδιά του κόσμου. Εννοώ το ότι... Γι' αυτό νομίζω ότι ασχολείται και ο κόσμος που ασχολείται, ρε παιδί μου. Εννοώ το ότι η Γάζα είναι πραγματικά το epicenter της βίας και της καταστολής. Το Ισραήλ βγάζει βίντεο προς τα έξω και αφήνει τη γενοκτονία να είναι σε live μετάδοση, γιατί αυτά τα βίντεο λειτουργούν ως προωθητικά βίντεο για να αγοράζουν εταιρείες και άλλα κράτη τον εξοπλισμό που σκοτώνει τους ανθρώπους.
Όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή, αν το αντιληφθείς, καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο από την Παλαιστίνη. Δηλαδή, δεν αφορά καν μόνο την Παλαιστίνη, ρε παιδί μου. You are next. Ο κόσμος που δεν μπορεί να καταλάβει ότι αν σωπάσεις για την γενοκτονία στη Γάζα, σωπαίνεις για την ανθρωπότητα, είναι χαζός. Μην απορείς πολλό και κάθε χρόνο δουλεύεις, μα γίνεσαι και πιο φτωχός. Δεν φταίνει ξένοι και οι μετανάστες, μα έτσι δουλεύει ο καπιταλισμός. Γκρέμισμα στην ΕΚΟΥΤ και τη ΦΕΔ, φόκο στο ΝΑΤΟ και τα IMF. Κι όλοι σφιχτά αγκαλιασμένοι στο live να φωνάζουμε θάνατο στο IDF.